Γεια σας. Καλώς ήρθατε στο Plaiking Therapy, το κανάλι που λέει ότι το πλέξιμο είναι θεραπεία και μάλιστα ψυχοθεραπεία. Αν μόλις μας έχετε ανακαλύψει, κάντε μια εγγραφή και ένα κλικ στο καμπανάκι για να βλέπετε τι ανεβάζουμε κάθε φορά. Αυτό εδώ σήμερα που θα σας δείξω είναι ένα μπλουζάκι καλοκαιρινό. Αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε κάποια φάση η οποία είναι ακόμη στο πλέξιμο. Θα γίνουν 2 τετράγωνα κομμάτια. Έχω αρχίσει ήδη και αυτό εδώ είναι το πίσω. Έχω αρχίσει ήδη και το δεύτερο, το μπροστά δηλαδή. Και θα το φτιάξω με γιακά χαμόγελο. Δηλαδή θα ενωθούν τα 2 κομμάτια στους ώμους και θα ραφτούν, οπότε θα πέφτει και λίγο το μανικάκι και ο γιακάς θα είναι ανοιχτός για καλοκαιρινό. Είναι μια πάρα πολύ μαλακή κλωστή, μοιάζει λίγο σαν βελούδο, είναι πάρα πολύ όμορφη, πλέκεται αρκετά ευχάριστα και η πλέξη της επίσης είναι πάρα πολύ απλή. Είναι 4 ανάποδοι και 2 καλοί. Για να το δούμε και λίγο. Αν και νομίζω ότι όλες λίγο πολύ θα τις ξέρετε αυτές τις πλέξεις, απλώς λίγο για να το δούμε. Είναι αυτές οι 2 οι καλές και εδώ οι 4 που πάνε ανάποδα για να γίνει αυτό το ριγέ που βλέπουμε σαν σχέδιο. Θα σας το δείξω και σε κάποια φάση έτοιμο αργότερα, ραμμένο, συναρμολογημένο. Είναι κάτι πάρα πολύ απλό. Θα ραφτεί, είπαμε, στους ώμους και θα πέφτει και το μανικάκι λίγο. Αυτή είναι η πλέξη, αυτή είναι η μία πλευρά, εδώ, με τις 4 που φαίνονται ανάποδοι και είναι και αυτή εδώ, που μπορείς όπως θέλει ο καθένας να φαίνεται για καλή μεριά. Κάτω δεν έχω κάνει λάστιχο, έχω κάνει αυτή τη μους, για να μην είναι έτσι κάπως, γιατί το λάστιχο λίγο σουρώνει, για να μην είναι σουρωτό, να είναι σε πιο ίσια γραμμή και για να ταιριάζει και με το υπόλοιπο ντεσέμ που έχει εδώ, το σχέδιο, έκανα αυτό εδώ, τη μους. Στο άλλο το κομμάτι που έχω εδώ ολόκληρο, έχει τη μους επάνω, κάτω όταν αρχίζουμε, και τη μους επάνω εδώ στο γιακά που θα γίνει το χαμόγελο. Θα το δούμε και συναρμολογημένο και θα δείτε ότι είναι ένα πολύ εύκολο μπλουζάκι. Είναι μαλακό, είναι δροσερό, η κλωστή του είναι πολύ ωραία και θα το δούμε και λίγο αργότερα. Εδώ έχω τελειώσει και το δεύτερο κομμάτι. Έχω βάλει και λίγο ροζ, για να το φωτίσει λιγάκι, και βλέπω ότι όπως και εσείς βλέπετε ταιριάζει πάρα πολύ ωραία. Εξάλλου αυτά τα χρώματα είναι στην ίδια κατηγορία χρωμάτων και θα το ενώσουμε όπως είπα εδώ στους ώμους. Θα μείνει κάπου ένα τέτοιο περιθώριο εδώ. Θα ενωθεί δηλαδή εδώ οι 2 ραφές από την ανάποδη φυσικά. Και εδώ από το πλάι θα ραφτεί πάλι έτσι όλο. Θα μείνει βέβαια ένα μέρος για μανικάκι και ελπίζω ότι το βρίσκετε αρκετά εύκολο να το επιχειρήσετε κι εσείς. Τώρα μας έχει μείνει το ράψιμο και αμέσως μετά θα το δούμε τελειωμένο για να δείτε πόσο ωραίο και εύκολο είναι και μάλιστα και πρακτικό σαν μπλουζάκι. Τώρα που λίγο θα φθινοπωριάσει, είναι βέβαια δροσερό, αλλά θα ταιριάζει ακόμα καλύτερα αυτή την εποχή. Εδώ έχω τελειώσει και το δεύτερο κομμάτι. Έχω βάλει και λίγο ροζ, για να το φωτίσει λιγάκι, και βλέπω ότι όπως και εσείς βλέπετε ταιριάζει πάρα πολύ ωραία. Εξάλλου αυτά τα χρώματα είναι στην ίδια κατηγορία χρωμάτων
και θα το ενώσουμε όπως είπα εδώ στους ώμους. Θα μείνει κάπου ένα τέτοιο περιθώριο εδώ, θα ενωθεί δηλαδή εδώ οι δύο ραφές από την ανάποδη φυσικά, και εδώ από το πλάι θα ραφτεί πάλι έτσι όλο, θα μείνει βέβαια ένα μέρος για μανικάκι και ελπίζω ότι το βρίσκετε αρκετά εύκολο να το επιχειρήσετε κι εσείς. Τώρα μας έχει μείνει το ράψιμο και αμέσως μετά θα το δούμε τελειωμένο για να δείτε πόσο ωραίο και εύκολο είναι και μάλιστα και πρακτικό σαν μπλουζάκι. Τώρα που λίγο θα φθινοπουριάσει είναι βέβαια δροσερό, αλλά θα ταιριάζει ακόμα καλύτερα αυτή την εποχή. Και εδώ βλέπουμε το μπλουζάκι τελειωμένο, όπως σας είχα υποσχεθεί. Είναι πάρα πολύ εύκολο όπως είδατε, συναρμολογήθηκε. Εδώ στο μανικάκι έχω κάνει ένα μικρό τελείωμα με ροζ και με βελονάκι για να μην γυρνάει και να στέκεται πιο όμορφο. Γιατί η πλέξη είναι πάει λίγο μέσα έξω και θα γυρνούσε προς τα μέσα το μανικάκι, οπότε το στερεώσαμε λίγο με αυτό εδώ με το βελονάκι. Επίσης κάτω είναι η μους όπως το είχαμε πει για να μην σακουλιάζει. Έχει πάρα πολύ ωραία εφαρμογή αυτή η ελαστική πλέξη πάνω στο σώμα. Εδώ είναι ο γιακάς, το χαμόγελο που λέγαμε, τα δύο τετράγωνα κομμάτια και φορώντας το είναι κάπως έτσι. Και έτσι τέλειωσε και είναι ένα πάρα πολύ όμορφο μπλουζάκι. Πρακτικό για αυτή την εποχή ειδικά που θα αρχίσουν και οι ψυχρούλες και επειδή είναι και με μαλακή κλωστή στρώνει πάρα πολύ ωραία και εύχομαι να το δοκιμάσετε κι εσείς να το φτιάξετε ακόμη και σε πιο μεγάλο, σε άλλα χρώματα, όπως εσείς σας βολεύει. Αυτά και θα τα πούμε σε ένα επόμενο πλεκτό. Θα δούμε ένα επόμενο πλεκτό. Γεια σας.